Μερικές φορές το άγχος μπορεί να σας κάνει να νιώσετε καταβεβλημένοι, ντροπιασμένοι ή απομονωμένοι. Η εσωτερική φωνή σας μπορεί να σας πει ότι δεν είστε ικανοί ή ότι είστε αβοήθητοι. Αλλά μερικές φορές η εσωτερική φωνή δεν σας λέει την αλήθεια. Αυτή η ψίθυρη είναι το αποτέλεσμα αρνητικών εμπειριών. Είναι οι αντιχήσεις ενός κακού εσωτερικού κριτή και όχι ο απόϊχος της πραγματικότητας. Γι' αυτό είναι σημαντικό να μάθετε πώς να ασκείτε την αυτοενσυναίσθηση, ώστε να μπορείτε να επιστρέψετε στο εδώ και το τώρα. Η αυτοενσυναίσθηση βασίζεται στην ανατολική φιλοσοφία, όπου η ενσυναίσθηση είναι πολυκατευθυντική, περικλείοντας εξίσου τον εαυτό μας και τους άλλους. Η ανάπτυξή της απαιτεί χρόνο, αλλά υπάρχουν εργαλεία που μπορούμε να μάθουμε να χρησιμοποιούμε. Για παράδειγμα, τα μάντρα μπορούν να χρησιμεύσουν ως υπενθυμίσεις για να σιωπήσουμε τον εσωτερικό μας κριτή και να ανακατευθύνουμε τις σκέψεις μας. Η λέξη μάντραμ προέρχεται από τη σανσκριτική λέξη που σημαίνει να διαπερνά το μυαλό και έχει πνευματικό νόημα. Ένα μάντραμ ή μάντρα, όπως είναι γνωστό σε κοσμικό επίπεδο, μπορεί να είναι μια σύντομη λέξη ή φράση στην οποία μπορείτε να επικεντρωθείτε όποτε χρειάζεται για να ηρεμήσετε το μυαλό σας. Επαναλαμβάνοντας το αργά στον εαυτό σας, εστιάζετε τη σκέψη σας και μπορείτε να επιστρέψετε σε ένα σημείο αυτοενσυναίσθησης. Τα μάντρα χρησιμοποιούνται εδώ και χιλιάδες χρόνια για αυτό το σκοπό. Σας επιτρέπουν να δημιουργήσετε σημείο επαφής με την πραγματικότητά σας, ώστε να μπορείτε να εστιάσετε ξανά το μυαλό σας. Η επιλογή ενός μάντρα είναι μια βαθιά προσωπική διαδικασία. Για ορισμένους ανθρώπους είναι μια σημαντική λέξη ή φράση που φέρνει μια αίσθηση γείωσης. Για άλλους μπορεί να είναι ένας ύμνος ή κάποια άλλη πνευματική μορφή έκφρασης. Ό,τι και αν επιλέξετε ως μάντραμ, σκεφτείτε το σαν μια φωνή που σας ψιθυρίζει, όχι με κριτικά λόγια, αλλά με την τρυφερή φωνή ενός φίλου. Ενός φίλου που σας θυμίζει ότι βρισκόμαστε στο δρόμο προς τη θεραπεία. Είναι μια ευκαιρία να ανακτήσετε τη σωστή σας θέση ως άνθρωπος, αξιοποιώντας την καλοσύνη, ακόμα και όταν χάνετε τη σειρά σας. Ας δοκιμάσουμε ένα μαζί. Πάρτε μια βαθιά ανάσα και επαναλάβετε αργά και ήρεμα το εξής. Ράμα, ράμα. Σημαίνει αιώνια εσωτερική χαρά ή με αγαπούν. Επαναλάβετε αυτή τη φράση κάθε φορά που πρέπει να επανέλθετε στην παρούσα στιγμή. Κάθε φορά που απευθύνεστε στον εαυτό σας με ενσυναίσθηση. Απομακρύνετε τον εσωτερικό σας κριτή που σας κρατά πίσω. Είτε μέσω μάντρα, είτε επαναφέροντας τον εαυτό σας στο παρόν, η αυτοενσυναίσθηση είναι απαραίτητη στο ταξίδι σας. Να θυμάστε, η ζωή σας διαμορφώνεται από το μυαλό σας. Γίνεστε αυτό που σκέφτεστε.